Καλησπέρα λοιπόν και ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε. Προσπαθήσω κυρίως να κάνω μια συζήτηση μαζί σας, ρωτώντας, απαντώντας αρχικά εγώ, αλλά μετά περιμένοντας και τη δική σας. Γιατί είχαμε αυτή την έξαρση του φαινομένου της Χρυσής Αυγής, δηλαδή την πρώτη φορά που εμφανίζεται στην Ελλάδα μαζικό νεοναζιστικό κίνημα. Γιατί όπως πολύ σωστά αναφέρθηκε, ένα από τα χαρακτηριστικά του ναζισμού και του φασισμού είναι ότι δεν πρόκειται μόνο για μορφές κυριαρχικές της αρχικής τάξης από πάνω, αλλά συνοδεύονται από την ανάπτυξη ενός μαζικού κινήματος. Από κάτω. Στην Ελλάδα δεν είχαμε μέχρι στιγμής αντίστοιχο μαζικό φασιστικό κίνημα. Είχαμε οργανώσεις φασιστικές ή ναζιστικές στο παρελθόν, την ΕΣΠΟ, την οργάνωση 3Ε στη Θεσσαλονίκη. Ο Μεταξιός προσπάθησε να φτιάξει την ΙΟΝ, την Εθνική Οργάνωση Νεολαίας. Είχε μαζική συμμετοχή, αλλά δεν είχε αυτά τα χαρακτηριστικά της βίας των παραστρατιωτικών αγημάτων που ξέρουμε από την ιστορία τόσο του Ιταλικού φασισμού όσο και του Γερμανικού φασισμού. Και το άλλο μαζικό φαινόμενο ακροδεξιάς βίας που είχαμε στη διάρκεια της κατοχής, τα τάγματα δηλαδή των Βελιάδων, οι Ράλιδες και οι ακροδεξιές οργανώσεις όπως εκεί, και αυτές δεν είχαν καθαρά ναζιστικά, φασιστικά χαρακτηριστικά. Πού οφείλεται λοιπόν αυτή η έξαρση του νεοφασισμού? Μια απάντηση που δίνουν πολλοί είναι ότι η κρίση είναι αυτή που δημιούργησε τις προϋποθέσεις για την εμφάνιση αυτού του καινούργιου. Αν ήταν έτσι όμως, θα έπρεπε να περιμένουμε αντίστοιχη έξαρση παρόμοιων φαινομένων και στις άλλες χώρες της κρίσης, στις χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου και ειδικά στις χώρες της Ευρωπαϊκής Περιφέρειας. Δεν είχαμε κανένα. Έχω μια απάντηση γι' αυτό. Σκεφτείτε το σαν ερώτημα και θα επανέλθω αφού σας θέσω ένα άλλο ερώτημα. Πώς διαλέγει η αστική τάξη, με ποιο τρόπο διαλέγει και γιατί διαλέγει τις μορφές κυριαρχίας της? Ας πάρουμε ένα ιστορικό παράδειγμα. Στο Μεσοπόλεμο, οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Γερμανία της Βαϊμάρης αντιμετωπίζουν την κρίση σχεδόν με την ίδια ένταση. Μάλιστα, οι Ηνωμένες Πολιτείες, επειδή ξεκινούσαν από πολύ υψηλότερο σημείο, είχαν μεγαλύτερη συρρίκνωση της οικονομίας τους από τη Γερμανία. Μόνο η Ελλάδα, η μνημονίου, ξεπέρασε σε ποσοστό συρρίκνωση της οικονομίας. Τη συρρίκνωση που είχε η αμερικάνικη οικονομία σε καιρό ειρήνης, την πενταετία 29-34. Στο ίδιο φαινόμενο όμως αυτό, η πολιτική διαχείριση από την αστική κρίση του πολιτικού συστήματος ήταν εντελώς διαφορετική. Στην Γερμανία είχαμε την πιο επιθετική μορφή που μπορεί να πάρει η αστική κυριαρχία. Στις Ηνωμένες Πολιτείες είχαμε το αντίθετο. Εγκαταλείφθηκε μια πάγια νεοφιλελεύθερη συνταγματική λογική που ήθελε στο νομικό επίπεδο η ελευθερία των συμβάσεων, το δικαίωμα στην ελευθερία των συμβάσεων, να θέτει εκτός συνταγματικότητας αυτονόητες σήμερα ρυθμίσεις, αδιανόητες τότε, όπως ο ελάχιστος μισθός, όπως το ωράριο των 8 ώρων. Αυτά θεωρούνταν αντίθετα από την πάγια νομολογία του Ανώτατου Δικαστηρίου των ΗΠΑ στη συμβατική ελευθερία. Έλεγε ο δικαστής, όταν κάποιος θέλει να δουλέψει με $50 το μήνα, κάτι που δεν έφτανε για να συντηρηθεί ούτε καν 5 μέρες, και βρισκόταν εργάτης διατεθειμένος στο τζεκάνι και εργοδότης που πρόσφερε τέτοια δουλειά, γιατί το κράτος δεν το απαγορεύει? Γιατί να ανατρέπει το φυσιολογικό ρυθμό της αγοράς? Μάλιστα, οι πρώτοι νόμοι του Ρούσβελτ, που ήταν στην κατεύθυνση αυτή, βγήκαν αντισυνταγματικοί από το Ανώτατο Δικαστήριο των ΗΠΑ. Και η νομολογία αυτή μεταστράφηκε μόνο όταν ο Ρούσβελτ απείλησε να αυξήσει τα 9 μέλη του Supreme Court σε 15, ουσιαστικά να βάλει άλλους 6 ειδικούς του δικαστές και να ανατρέψει έτσι τον εσωτερικό συσχετισμό των δικαστηρίων. Για να μην πολυλογώ για το τι έκανε ο Ρούσβελτ ουσιαστικά εφάρμοσε μια σοσιαλδημοκρατική πολιτική
ρύθμισης του συστήματος της αγοράς, που προφανώς παρέμεινε καπιταλιστική, αλλά που παρήχε επιδόσεις κοινωνικές σε ένα μεγάλο κομμάτι της εργατικής τάξης. Είναι ενδιαφέρον ότι αυτή η σοσιαλδημοκρατική μεταρρύθμιση δεν ολοκληρώθηκε, διότι στη δεύτερη τετραετία Ρούσβελτ οι γερουσιαστές στη Δημοκρατική του Νότου δεν θέλησαν να υπερψηφίσουν προγράμματα που στο μυαλό τους ευνοούσαν κυρίως τη μαύρη μειονότητα. Και στην πραγματικότητα η Αμερική δεν έτεινε να ξαναφυλίσει στην κρίση από την οποία βγήκε εξαιτίας αυτών των πολιτικών το 1938, και στην πραγματικότητα διασώθηκε η οικονομία της από μια κατάρρευση εξαιτίας της υπερθέρμανσης που της έδωσε ο πόλεμος. Παρ' όλα αυτά, αν συγκρίνουμε Γερμανία και Ηνωμένες Πολιτείες αυτή την περίοδο, τι βλέπουμε? Σε πολιτικό επίπεδο έχουμε αυτά που ήδη σας είπα. Στη μία περίπτωση άγρια μορφή ταξικής εξουσίας, στην άλλη μορφή νομιμοποίηση μέσω των κοινωνικών παροχών. Σε οικονομικό επίπεδο, στην Γερμανία, σε όλη πρακτικά την Ευρώπη και στην Αμερική, πριν από τον Hoover, πριν από τον Roosevelt, όταν υπήρχε στην Προεδρία της Αμερικής ο Hoover, δημοσιονομικές πολιτικές υποτίθεται συμμαζέματα των οικονομικών. Για να χρησιμοποιήσω ένα όρο που τον λέμε σήμερα, το λέγαμε τότε, ουσιαστικά πολιτικές λιτότητας. Οι πολιτικές λιτότητας που εφαρμόζονταν στη Δημοκρατία της Βαϊμάρης πριν από τον ερχομό του Χίτλερ, ουσιαστικά επιτάχυναν τον ερχομό του Χίτλερ στην εξουσία, διότι διόγκωσαν σε πολύ μεγάλο βαθμό το πρόβλημα της ανεργίας. Είναι ενδιαφέρον ότι οι Γερμανοί έχουν στο συλλογικό τους υποσυγκίνητο τον υπερπληθωρισμό τις πρώτες δεκαετίες της Βαϊμάρης, όταν πράγματι εξανεμίστηκαν ό,τι εισοδήματα υπήρχαν στην άκρη. Λέει ο Χομπσμπάουμ, αυτός ο μαρξιστής ιστορικός, ότι ο πατέρας του πήρε τη σύνταξη, το εφάπαξ του, όλο μαζεμένο, και πήγε σε μια πυραρία και έβαλε μια πύρα. Αυτός έφερε το εφάπαξ. Στην πραγματικότητα όμως, αυτό που οδήγησε τις κοινωνικές εντάσεις σε όξυνση ήταν η ανεργία που ακολούθησε ως επακόλουθο της πολιτικής λιτότητας και όχι ο υπερπληθωρισμός. Αυτό τα ανέφερα σαν ένα ιστορικό παράδειγμα, αφενός γιατί δεν είναι σαφές και νομοτελειακό ότι η οικονομική κρίση θα φέρει οπωσδήποτε τη μία ή την άλλη μορφή κυριαρχίας της αστικής τάξης. Πρώτος λόγος, παραδειγματικός. Και δεύτερος, γιατί κατά κάποιο τρόπο αυτό συμβαίνει και σήμερα σε επίπεδο οικονομικών πολιτικών. Περιέργως, ενώ οι Ηνωμένες Πολιτείες πάντοτε ήταν πιο νεοφιλελεύθερες από την Ευρώπη, η ιδεολογία της αγοράς ήταν πολύ πιο σημαντική εκεί από ό,τι στη δική μας Ήπειρο, όπου στην πραγματικότητα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο εφαρμόστηκε ένα πλήρες σοσιαλδημοκρατικό πρόγραμμα ρύθμισης της οικονομίας της αγοράς μέσω των κοινωνικών δικαιωμάτων και του εργατικού δικαίου. Σήμερα βλέπουμε σχεδόν να αντιστρέφονται οι ρόλοι, να ακολουθούνται νεοκενσιανές πολιτικές από τον Ομπάμα και πολιτικές λιτότητας, ουσιαστικά συστατικές πολιτικές που οδηγούν σε αυτό το φαύλο κύκλο της ρύθμισης της οικονομίας και ανεργίας στην Ευρώπη. Ένα άλλο ερώτημα τώρα. Έχει ενδιαφέρον για μας το πολιτικό σύστημα, το οποίο αντανακλά συγκεκριμένες μορφές αστικής κυριαρχίας. Μας ενδιαφέρει αν θα ζούμε, για παράδειγμα, στη Γερμανία του Χίτλερ ή αν θα ζούμε στην Αμερική του New Deal. Προφανώς από ταξική άποψη ή από πλευράς οικονομικής οργάνωσης και τα δύο συστήματα είναι καπιταλιστικά. Δεν νομίζω όμως ότι υπάρχει αμφιβολία ότι οι συνθήκες να αναπτύξεις κίνημα, οι συνθήκες να προσπαθήσεις να κάνεις πολιτική δουλειά, τελικά οι συνθήκες να προσπαθήσεις να οριμάζεις τη συνείδηση της εργατικής τάξης, είναι πολύ καλύτερες στο ένα σύστημα από το άλλο. Γι' αυτό δεν ήταν ποτέ αδιάφορο για την αριστερά η αντάτι-φασισμός στη θέση της αστικής δημοκρατίας. Όλα αυτά ήταν μια εισαγωγή για την νομιμότητα. Η αστική νομιμότητα είναι προφανώς μια νομιμότητα που διατηρεί τις σχέσεις της κυριαρχίας. Και προφανώς το Σύνταγμα
έδειξε με πολύ μεγαλοφυή τρόπο ο Μάρξ στους ταξικούς αγώνες στη Γαλλία, είναι σε τελική ανάλυση ένα νομικό εργαλείο που εξασφαλίζει την κυριαρχία της κυρίαρχης τάξης. Έχουμε ενδιαφέρον να υπερασπίσουμε την νομιμότητα αυτού του είδους. Δεν αποτελεί κατά κάποιο τρόπο παράβαση στον αντίπαλο αυτό. Εξαρτάται πώς γίνεται. Εάν δεν αμφισβητείτε το είδος της νομιμότητας αυτής και γίνεται αποδεκτή η αντίληψη της κρατούσας νομικής ιδεολογίας, ότι το κράτος αποτελεί την εσάρκωση της ιδέας του δικαίου ή της ιδέας της ελευθερίας, αν δεν γίνεται κριτική στην αντίληψη αυτή, πράγματι υπάρχει ένα ιδεολογικό θέμα. Από την άλλη μεριά, η κριτική στην αντίληψη αυτή και η αποκάλυψη του πραγματικού χαρακτήρα της κρατικής εξουσίας δεν σημαίνει μη υπεράσπιση των δικαιωμάτων. Γιατί ορισμένα τα δικαιώματα αυτά ήταν πράγματι αστικές κατακτήσεις, αποτελέσματα των αστικών επαναστάσεων. Προσωπική ελευθερία, ελευθερία της έκφρασης, ελευθερία της σκέψης. Όταν όμως έπαιξε να επαναστατική τάξη, η αστική τάξη, τα δικαιώματα αυτά τις έρχονται ως στενός κορσές, εμποδίζουν τη βάση της. Αντίστοιχα, έχουμε στα συντάγματα δικαιώματα που δεν είναι αστικά. Το δικαίωμα στην απεργία είναι κλασικά τέτοιο δικαίωμα. Που όπως ξέρετε, όλη τη διάρκεια του 19ου αιώνα, όπως και ο συνδικαλισμός, ήταν ποινικοποιημένες πράξεις, μόνο εξαιτίας της αντίστασης της κοινωνίας και του εργατικού κινήματος μπόρεσε να γνωστούσε ως θεμελιώδη δικαιώματα. Στην πραγματικότητα, τα δικαιώματα που είναι κατοχυρωμένα στα συντάγματα τα αστικά αυτή την περίοδο ενώπιον στα δικά μας χέρια, και όχι στα χέρια της αστικής τάξης. Και ως τέτοια πρέπει να τα υπερασπιζόμαστε, εφόσον βέβαια δείχνουν το συνολικό νόημα του όλου πολιτικού και νομικού συστήματος.